λίγοι φίλοι της Μονακό, δεν θα είναι και τόσο λίγοι απόψε, καθώς είναι δεδομένο ο οποίος έκανε εξαιρετική δουλειά στο μαρκάρισμα του Σάσα Βεζένκοφ, δεν ήταν μόνος του, αλλά πήρε τα credit και από τον προπονητή του. Στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, όπου για πρώτη φορά μεταφέρθηκε η τελική φάση του Euro. Κρατούν ψηλά τη σημαία, πανηγυρίζουν με το τρόπαιο σε μια πολύ όμορφη στιγμή εδώ στην Etihad Arena. Σίγουρα θα δούμε κάποιους από αυτούς αργότερα στην Nigel Chase maybe. She will take the ball and she will go. Είναι αυτός που κλείνει το χώρο της EuroLeague, προσπαθώντας να οδηγήσει την Μονακό στο πρώτο της τρόπαιο.